Κασάνδρα, ένας δήμος πρωταγωνιστής στον τουρισμό. Ένας δήμος που έχει καθιερωθεί στη συνείδηση όλων ως απόλυτος προορισμός για τις καλοκαιρινές τους διακοπές. Ένας δήμος που συνδυάζει ήλιο, θάλασσα, ακτές με καταγάλωνα νερά και φιλόξενους ανθρώπους. Ο συνδυασμός πρώτα η Κασάνδρα οραματίζεται έναν δήμο με ορίζοντα και προοπτική, με γνώμονα το κοινό συμφέρον. Όνειρο και προσδοκία του συνδυασμού είναι να κάνει την Κασάνδρα πόλο έλξης περισσότερων επισκεπτών, ανεβάζοντας τον πύχη ψηλότερα. Γιατί έτσι πρέπει, γιατί έτσι μπορούμε. Εμείς οι Κασανδρινοί ενωμένοι θα διώξουμε τις Κασάνδρες και θα παλέψουμε για την ποιότητα, φέρνοντας ισόρροπη ανάπτυξη. Σεβόμενοι τα ήθη, τα έθιμα, αλλά και τις ιδιαιτερότητες που έχει η κάθε περιοχή με απόλυτο σεβασμό στον άνθρωπο. Θα παλέψουμε να αγγίξουμε το τέλειο και το ιδανικό, προσφέροντας αυτό που πρέπει εκεί που πρέπει, με τελικό στόχο την ανάδειξη της Κασάνδρας στον απόλυτο τουριστικό προορισμό. Έχοντας επίγνωση και κυρίως την εμπειρία, μετά την πολυετή συμμετοχή στα κοινά, βάζουμε υψηλούς στόχους, που πιστεύουμε ακράδαντα ότι μπορούμε να το υλοποιήσουμε και να φέρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αυτό προϋποθέτει αγάπη, μεράκι, γνώσεις, εμπειρία και κυρίως τόλμη, για να αγγίξουμε το πρωτοποριακό και να κάνουμε την Κασάνδρα αυτό που της αξίζει. Γνωρίζουμε ότι χρειάζεται πολλή δουλειά, γιατί το τέλειο δεν επιδέχεται μετριότητες. Ο Δήμος Κασάνδρας μπορεί και πρέπει να αποτελέσει παράδειγμα για άλλους δήμους και να πετύχει μέσα από κινήσεις έξυπνες να αναβαθμίσει το τουριστικό της προϊόν, γιατί θα δώσει τη δυνατότητα στους πολίτες της να βιώσουν την πραγματική ευημερία που τους αξίζει. Ο συνδυασμός πρώτα η Κασάνδρα πιστεύει στο καλό όλων και όχι στο συμφέρον των λίγων.